Λοιπόν, ναι, σήμερα θα κάνουμε το Food Gang Part 2. Ωραία, πάμε τον πρώτο γιατί ο άλλος είναι άχρηστος. Και πάμε battle. Ωραία, παιδιά, συγγνώμη που έχω τόσο καιρό να κάνω βίντεο. Απλά δεν έχω χρόνο, γιατί πάω και διακοπές, δεν ξέρω ρε φίλε. Αλλά να ξέρετε, έρχεται πολύ πιο καλό content στο κανάλι μου. Και ένα ακόμα συγγνώμη που δεν ακούγομαι πολύ καλά. Sorry. Ωραία. Πάμε εδώ κάτω. Τέλεια. Ναι. Dead. Πόρε. Ωραία. Νικήσαμε. Μπαμπα. Οκ, θα πάρω το chest. Ωραία, πήρα το ψυγείο. 56 coins. Και update στον bro. Πάμε λίγο να το κάνουμε. Όχι, πάμε να το κάνουμε update. Εδώ. Όχι. Αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε, κάντε ένα like και ένα subscribe. Γεια!